την κυρία Ραουνά για την ώρα. Καλό μεσημέρι. Τι κάνετε, κυρία Ραουνά? Είμαι πολύ καλά, ευχαριστώ. Χαιρετώ και τους τηλεθεατές σας. Κοινό πρόγραμμα προτεραιοτήτων έχουν συμφωνήσει Κύπρος, Πολωνία και Δανία, κυρία Ραουνά. Πολύ σωστά. Έχουμε ολοκληρώσει ένα πρώτο πολύ σημαντικό ορόσημο στην πορεία μας για ανάληψη της Προεδρίας του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης το πρώτο εξάμηνο του 2026. Εργαστήκαμε εδώ και μήνες μαζί με την Πολωνία και τη Δανία, που είναι το τρίο Προεδρίας στο οποίο ανήκουμε. Διαμορφώσαμε το κοινό πρόγραμμα προτεραιοτήτων και χθες το παρουσιάσαμε μαζί με Πολωνία και Δανία ενώπιον όλων των κρατών μελών, ενώπιον της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και είχαμε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Εγκρίθηκε από το Συμβούλιο Γενικών Υποθέσεων και προχωράμε με ενθουσιασμό, με σκληρή δουλειά. Είμαστε πλέον... Δηλαδή χαρτί και καλαμάρι τους λέμε τι θα κάνουμε, κυρία Ραουνά. Τους εξηγούμε και εμείς και η Πολωνία και η Δανία ανά πάσα στιγμή πώς θα χειριστούμε ή τι θα κάνουμε τους μήνες της Προεδρίας μας. Σωστά? Παρουσιάζουμε σε γενικές γραμμές ποιο είναι το πλάνο εργασιών μας και προτεραιοτήτων μας και αν θέλετε μπορούμε να αναφερθούμε... Στο δικό μας σίγουρα θα αναφερθούμε. Στην Κύπρο, από ό,τι βλέπω, θα διεξαχθούν 20 άτυπα συμβούλια και συναντήσεις υψηλού επίπεδου. Δηλαδή, τα πιο σημαντικά που θα ζήσουμε εκείνο το εξάμηνο, τι είναι? Να αναφέρουμε ότι η ενάσκηση της Προεδρίας του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του θεσμικού οργάνου, ο οποίος είναι συνομοθέτης, είναι μια εξαιρετική ευκαιρία για όλα τα κράτη-μέλη, πόσο μάλλον για την Κυπριακή Δημοκρατία, που είναι το τελευταίο διαιρεμένο κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα έχουμε η καρδιά των Βρυξελών για εκείνο το εξάμηνο, κύριε Κυριάκου, θα χτυπάει στην Κύπρο. Είναι μια τεράστια πρόκληση για την οποία προετοιμαζόμαστε εντατικά. Κατά τη διάρκεια του εξαμήνου εκείνου θα πραγματοποιηθούν, όπως αναφέρατε, μια σειρά από συναντήσεις υψηλού επίπεδου. Είναι πέραν από τις 20 οι άτυπες υπουργικές συναντήσεις που θα φιλοξενήσουμε στην Κύπρο. Είναι πέραν των 200 συναντήσεων σε διαφορετικά επίπεδα, σε επίπεδα γενικών διευθυντών, ομάδων εργασίας και άλλων αξιωματούχων. Κατά τη διάρκεια του εξαμήνου θα προεδρεύσουμε πέραν των 180 ομάδων και υποομάδων εργασίας, οπότε αν αντιλαμβάνεστε το μέγεθος του εγχειρήματος, στη Γραμματεία Κυπριακής Προεδρίας, η οποία θεσπίστηκε στη βάση της σχετικής νομοθεσίας, αναλάβαμε αυτό το σημαντικό έργο από τον Ιανουάριο. Έχουμε δημιουργήσει τις δομές, το πλάνο δραστηριοτήτων, το οποίο παρακολουθούμε συστηματικά και συντονίζουμε την προετοιμασία μαζί με όλα τα Υπουργεία και Υφυπουργεία. Η ενάσκηση της Προεδρίας, κύριε Κυριάκου, είναι μια εθνική αποστολή και μέσα από αυτή την εθνική αποστολή και για την κυβέρνηση, για τον Πρόεδρο Χριστοδουλίδη, είναι προτεραιότητα να ασκήσουμε μια Προεδρία με επιτυχία. Και τι σημαίνει αυτό? Να αποδείξουμε για ακόμη μια φορά ότι είμαστε ένα ωφέλιμο και αποτελεσματικό κράτος μέλος, προωθώντας ως έντιμος διαμεσολαβητής λύσεις μέσω προτάσεων, πρωτοβουλειών, συνενετικών προτάσεων που θα διαμορφώσουμε και θα υποβάλουμε στο τραπέζι ενώπιον όλων των εταίρων μας, οι οποίες θα προωθήσουν λύσεις σε ζητήματα που αντιμετωπίζουν αυτή τη στιγμή οι Ευρωπαίοι πολίτες. Είναι δηλαδή από όλα όσα έχουμε να κάνουμε, τι θα βάλετε στην πρώτη θέση? Εννοείται από άποψη ζητημάτων που θα... Και ζητημάτων και συναντήσεων υψηλού επίπεδου. Κατά τη διάρκεια του εξαμήνου θα πραγματοποιηθεί αυτή τη φορά. Την πρώτη φορά δεν είχε πραγματοποιηθεί στην Προεδρία μας το 2012 και χαίρομαι που μπορώ να το αναφέρω. Θα πραγματοποιηθεί άτυπο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο. Αυτό σημαίνει ότι θα φιλοξενήσουμε και όλους τους ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατά τη διάρκεια της Προεδρίας μας στην Κύπρο. Ο στόχος μας είναι και εργαζόμαστε και με το Υπουργείο Εξωτερικών να διαμορφωθεί παράλληλα με το άτυπο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο και μια περιφερειακή συνάντηση, πρωτοβουλία, και είμαστε σε στενή συνεργασία και με τις χώρες της περιοχής
προς αυτή την κατεύθυνση. Να πούμε ότι και στο κοινό 18μηνο πρόγραμμα με την Πολωνία και την Δανία, η Κυπριακή Δημοκρατία στον πυλώνα που αφορά τον ρόλο της Ευρωπαϊκής Ένωσης ως παγκόσμιος παίκτης, έχουμε εντάξει με δική μας πρόταση την σημασία ενίσχυσης των σχέσεων Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Μέση Ανατολή και τις χώρες του κόλπου, ακριβώς διότι αυτή η γειτονιά στην οποία η Κύπρος ανήκει είναι και γειτονιά της Ευρωπαϊκής Ένωσης και οι εξελίξεις στην περιοχή έχουν σημαντικές επιπτώσεις και από άποψη ασφάλειας και στην ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το αντιμετωπίσαμε αυτό, το είδαμε και στην περίπτωση του μεταναστευτικού, κύριε Κυριάκου, και υπό το φως και των εξελίξεων στην περιοχή μας, η Κύπρος είναι το κράτος μέλος εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης που τονίζει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να έχει ενεργότερο ρόλο και λόγο στις εξελίξεις στην περιοχή. Αυτό θα στοχεύσουμε και εκεί θα επικεντρωθούμε, κυρία Ραουνά. Κλείνοντας αυτή τη συζήτηση, τι άλλο είναι σημαντικό για τους πολίτες που αναμένουν αυτή την Προεδρία? Θα επικεντρωθούμε σε ζητήματα, κύριε Κυριάκο, όπως είναι το μεταναστευτικό. Το έχουμε εντάξει και στο 18μηνο πρόγραμμα, η αποτελεσματικότερη αντιμετώπιση του μεταναστευτικού, με ιδιαίτερη έμφαση στην εξωτερική πτυχή, δηλαδή να λάβουμε ενέργειες ως Ευρωπαϊκή Ένωση για να περιοριστούν ή να σταματήσουν οι μεταναστευτικές ροές μέσω συνεργασιών, στρατηγικών συνεργασιών με τις χώρες της περιοχής. Είναι και θέματα που αφορούν τις κοινωνικές πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι απανωτές κρίσεις που είχε να αντιμετωπίσει η Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως ήταν η πανδημία, ο πόλεμος στην Ουκρανία, είχαν επίπτωση σε όλα τα κράτη-μέλη στις ζωές των Ευρωπαίων πολιτών, σε μια σειρά από θέματα όπως είναι η ακρίβεια, όπως είναι το στεγαστικό, και είναι με ιδιαίτερη ικανοποίηση που σημειώνουμε, κύριε Κυριάκου, ότι και για την κυβέρνηση είναι ζητήματα τα οποία είναι ψηλά στις προτεραιότητες, που έχουμε λάβει συγκεκριμένα μέτρα που φέρνουν αποτελέσματα. Είναι και η στήριξη του πρωτογενούς τομέα της γεωργίας, αλλά και θα εστιάσουμε και σε θέματα απασχόλησης, αλλά και στον τομέα της υγείας. Πρόσφατα και την πρωτοβουλία της Κυπριακής Δημοκρατίας στα καινοτόμα φάρμακα που διαμορφώσαμε και η οποία είχε σημαντική στήριξη εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα εστιάσουμε στα θέματα που αφορούν τους Ευρωπαίους πολίτες. Θα τα παρακολουθούμε, θα τα σχολιάσουμε και θα τα συζητάμε. Ευχαριστώ, κυρία Ραουνά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ.